Και ένα fade out έτσι χαλαρό. Πω, δεν φτιάχνω φωτισμούς, μην λέτε μαλακίες. Κάτσε να το κλείσουμε και εδώ. Εντάξει παιδιά, απίστευτο, απίστευτο. Απίστευτο, απίστευτο κλείσιμο, απίστευτη μουσική, απίστευτα όλα. Περίμενε, τώρα θα ακούγεστε, Τώρα, για μιλήστε. Ακουγόμαστε. Ναι, ακουγόσαστε τώρα. Σίγουρα. Εγώ ακούγομαι. Σίγουρα τώρα ακούγεσαι, μπρο, τσεκαρισμένο. Εγώ προσωπικά, έτσι. Τσεκαρισμένο, μπρο, να ξέρεις. Είναι σε φάση είσαι Μάρ και οι υπόλοιποι, δεν ξέρω. Όχι ρε. Ο Σταύρος και η Πέδαρη. Μαλάκα Μίτσο, τι τίτλο βρήκες ρε. Άχρα. Κοίταξε φίλε, η αλήθεια είναι ότι ο υπολογιστής μου αυτή τη στιγμή χρήζει, πώς το λέμε αυτό, κόλλησε στο μυαλό. Α, κατάλαβα. Χρήζει... Προσοχή. Χρήζει πετάματος. Πώς το λένε ρε Κατσαντώνη αυτό που κάνουμε στο... Συντήρηση, format. Format, ναι, χρήζει format. Οπότε, αυτό είχα σκοπό να το προγραμματίσω κάποια άλλη μέρα, αλλά τώρα πρέπει στο λαστιμάκι. Παρ' όλα αυτά, το stream αυτή τη στιγμή καταγράφεται, οπότε άμα κολλήσει, πέσει κτλ. Θα ανεβεί ολόκληρος βιντεάκι μετά. Πάει. Τρίτο. Αφήστε με να πω κάποια πράγματα. Δεν έχει μιλήσει κανείς άλλος, μόνο εσύ μιλάς. Ναι, μετά θα μιλήσω κι εγώ. Άσε με να πω τα... Μετά θα μιλήσω κι εγώ. Μετά θα μιλήσω κι εγώ, είπε ο Μπρο. Ναι, το είπε. Να το βλέπουμε όλο. Πού είναι ο Γιώργος, Γιατί δεν μπαίνει ο Γιώργος τόση ώρα, μωρέ? Έλα ρε, έχει δουλειά ο Γιώργος, έχει πάει για ποτό, άστα. Θα έφυγε αυτός. Θα έφυγε, ναι. Έτσι μάρα. Στείλτε μήνυμα στο βλάκα, έλα τώρα με νευριάσω τώρα και αρχίζω τώρα. Του έχω στείλει 800 φορές, να τελειώνει. Ο Βαγγέλης θέλει να φάει μπαν, ρε φίλε. Ο Βαγγέλης θέλει να φάει μπαν, δεν το αντέχει. Τι κάνει ο Γιώργος, μωρέ μαλάκα τώρα, τι κάνει ο Γιώργος, γιατί του έχει μπαγκάρει? Ρε παιδιά, του έχετε βάλει τον beta. Αυτό δεν έχει κάνει, είμαι σίγουρος ότι ο βλάκας δεν έχει βάλει τον beta τόση ώρα. Πείτε του να βάλει τον beta, σας παρακαλώ. Πάνω εμείς ακουγόμαστε για είμαι σίγουρος. Ναι. Τι έχουμε τώρα? Ακούτε? Ναι, πες το, έλα, αυτό δεν έχει κάνει. Ποιο? Μαλάκα, δεν θα παίξουμε σήμερα. Άντε ρε Γιώργο, έλα ρε παιδιά, μπήκε ο Γιώργος, παιδιά. Απίστευτο. Ξεκινάμε. Είμαστε και στο shop, τέλεια. Έχω μια 50. Πάει τώρα το κάθε ρολίστας και παίρνει και κατοστάρα να πούμε. Μαλάκες. Ποιος πέθανε? Πώς είναι αυτός? Είμαστε και στο shop, τέλεια. Δεν μπορούμε τώρα να παίζουμε έτσι με το Σταύρο, να πεθαίνει τώρα από το shop έτσι. Πάω να βάλω το καζανάκι μες στη βαλέτα. Άνοιξε το καπάκι. Άνοιξε το καπάκι. Βάλτο. Ωραία, περίμενα. Κλείστο, πάω το καζανάκι. Πάτα. Βλάκα, Σταύρο. Δεν χωράει και την έσπασε. Μαλάκα, Κόλλησε το κεφάλι ρε. Όχι, κύριε μπρο. Πιάστε το όλοι. Ωραία. Βάλτε το μέσα. Πας το. Το αφήστε ρε βλάκα, εσύ τώρα το πιέσαι ότι τι κάνεις. Βοήθεια! Τσίμπο, πιάσε με! Τι έγινε εδώ? Παιδιά, πάρε μάλλον. Τι ρε? Κρύψου. Κάτι γίνεται, πιάστονε! Είμαι 10 HP. Έλα τον βαράω. Έρχομαι. Γάμα του τη γάτ. Πεθάναμε ρε. Πιάσ' τους. Πιάστε μας ρε. Πετάω ρε μαλάκα. Το μπορείς που με γάμισε. Α, καλά, ναι ρε. Τα φιλιά μου καληνύχτα κάνω κόλους. Γεια σου ρε Μίτσαρ. Να είσαι καλά γορίνα μου. Μπράβο, κάτσα. Δέρφο που είσαι ρε μπρο. Πώς με πετυχαίνει αυτό που κάνω. Γαμώ το σπίτι μου γαμώ. Τι γίνεται ρε μαλάκα. Όπα ρε.
Ρε πέθανε ρε. Πίσω. Πίσω. Έχουμε όλα τα κεφάλια, έχει πεθάνει κάποιος. Έχει πεθάνει ο Μίτσος πίσω. Μόνο. Δεν ξέρω, το πήρατε. Πάω να το πάρω εγώ. Έχει πεθάνει και ο Γιώργος. Αλλά το Γιώργο Ωραία, είναι μέσα. φέρτε εδώ τα κεφάλια. Όχι ρε μαλάκα. Παιδιά, εγώ δεν μπορώ να δώσω γιατί κάνω stream. Πρέπει να βλέπει κάτι ο κόσμος. Θα βλέπεις ένα νεκρό ρε μαλάκα. Εντάξει ρε. Οπα. Με πιάσε. Ρε παιδιά τώρα, τι θα γίνει με αυτά τώρα. Φτάνει λέει. Θα πέσει. Το πω μαλάκα. Θα πέσει, θα πέσει. Θα πέσει. Μαλαφούτη, σταμάτα, θα συγκαλέσω γενική συνέλευση, σταμάτα. Είμαι ένα HP. Τα παπάρια μας, μαλάκα, στα αρχίδια μου ρε μαλάκα, σταμάτα να μιλάς. Πάμε για το πόνο. Αγαμίσου. Πάμε για το πόνο. Πάμε για το πόνι, αλλά πού είναι το επόμενο. Παιδιά, θέλουμε να βρούμε πρώτα το επόμενο extraction. Να πει ρε. Πού πάω καλά, πείτε μου, δεν ξέρω πού πάω. Ναι. Ρε μαλάκα. Να γαμίσει τον άλλο. Του έχω γαμίσει το άλλο μεταξύ, τον βλέπετε έτσι. Όχι αυτός ο πούστης ρε μαλάκα. Να χαρώ, το μωρό. Κι άλλο μωρό μπροστά ρε μαλάκα. Ξανάρχεται ο άλλος. Μάρπαξε, πάρε με Μίτσο, πάρε με Μίτσο. Σε πήρε μαζί του και σε φάγει ο άλλος. Τι έκανα ρε μαλάκα τώρα, τι είναι αυτό. Τίποτα, πήγα να σε πετύχω. Ρε μαλάκα σου πάνω να... Πρόσεχε. Τι περισσότερο είναι. Άντε καμίσου, δεν γίνεται έτσι μαλάκα. Τι έγινε ρε. Να το πάρουμε μαζί. Έλα πάμε. Όλοι μαζί θα πάμε. Όχι όλοι μαζί ρε. Κάποιον είπαμε πας πάνω στον τοίχο βλάκα, στον τοίχο. Γάμο το μητερέ παιδιά, τώρα που σκέφτομαι. Πάτε στον τοίχο ρε, στον τοίχο πάτε στον τοίχο γαμό. Φίλε, πάμε στον τοίχο, αλλά δεν είμαστε στο κάδος, οπότε όλα καλά. Από εδώ ρε μαπάτσο, γαμό. Όλο γέλια σήμερα, όλο γέλια. Όλο γέλια. Άστο ρε, άστο. Άστο. Σταύρο είσαι χοντρό, Σταύρο είσαι χοντρός. Μην τα βάλεις. Αφού έχει γιατί. Ωραία, βάλτε απλά πρέπει να γυρίσουμε. Πάμε πίσω. Τι κάνουνε ρε μαλάκα οι άλλοι. Πάμε. Σου γαμίσου μαλάκα, τι... Αμάν, μαλάξι, έχετε πεθάνει όλοι. Έχω αυτισμό. Γάμω τον αυτισμό μου. Θα πέσετε, παιδιά, μην μπαίνετε μπροστά μου, θα σας σκοτώσω και... Τι κάνει ρε. Γιατί το πέταξες αυτό. Αυτό γιατί το πέταξες τώρα. Sorry, δεν να πω γιατί, αλλά δεν μπορώ να το κάνω. Έχετε το σκιάχτρο. Έχετε το σκιάχτρο. Γαμίστε του ρε μαλάκα, γαμίστε του. Πάνα. Δεν πεθαίνει ρε μαλάκα. Αφού χτυπάς την λάπη. Έλα εδώ μωρί. Έπεσε παιδιά. Έπεσε. Τσιμπούκι. Παίρνω το μύτη. Μαλάκα, πάμε καλά. Ο Γιώργος πως έπεσε.
Σταύρο, έχεις φάει καλό πιπιλούς. Μαλάκα, την έφαγε μέσα στο νος. Άντε, γεια. Όχι, κι άλλο. Θα πεθάνω. Σταύρος. Θα πεθάνω. Το βλέπω. Μπούτσο μας. Στον μπούτσο μας. Σόφα. Σόφα. Θα πεθάνω. Σόφα. Εντάξει, έλα. Πάμε, Για έλα. όλα. Για τράχολα. Πάμε, μάγκες, πάμε πίσω τώρα, πάμε πίσω. Θα φάμε από το έσου ρούμα, αλλά με αυτό που πρέπει. Τσάτ. Ναι, μωρή, κάτσε εκεί πέρα, κάτσε στο υπόγειρα. Παιδιά, πού είναι το extraction? Δεν ξέρω. Τι! Τι έπαθε ο άλλος? Δεν ξέρω, μπρο. Γιώργη. Γιώργη. Αμάν, πάνω φύγε. Φύγε, δεν Το γίνεται. λες. Πρόσεχε. Πάρ' το από μπροστά. Πέρτα μωρέ, έλα, δεν είναι δύσκολο κι εσύ. Πάρ' τα. Φέρτα. Πάλι με έκανε. Γιατί ρε κάτσα, γιατί ρε κάτσα. Τι έκανε! Έπεσε ρε μαλάκα. Όχι ρε κάτσα και εσύ ρε μαλάκα. Σε σένα βασιζόταν η ομάδα ρε μαλάκα. Γιατί να μου πεθάνεις έτσι? Αχ, πήγαινε πάρε τα τέτοια, πήγαινε πάρτα, πήγαινε πάρτα. Περίμενε. Ωραίος, πάμε. Το έχω. Ω, πάρε. Αχ, καριόλι. Καριόλι. Ποιος ζει? 205 Εγώ προβολές. μωρή. Τέλεια. Λοιπόν, Πάρα κάπου εδώ πολύ. κλείνει το live. Μπείτε στο επόμενο. Λοιπόν, να είστε καλά, ευχαριστούμε για τις προβολές, ευχαριστούμε για τα πόσα subs πήραμε, δεν ξέρω, 5, 3, πόσα πήραμε. Δύο. Λοιπόν, να είστε καλά, Μάγκες. Καλό βράδυ. πείτε καλή νύχτα Καλό όλους βράδυ. εδώ στο Discord. Καληνύχτα, καληνύχτα. Καλό Άντε, βράδυ. άντε, άντε. Άντε, Peace. Άντε, ciao, ciao.